ήταν ένα πολύ καλό παιχνίδι. Σε σχέση με την κρισιμότητα που υπήρχε τη βαθμολογική, ευτυχήσαμε να προηγηθούμε στο πρώτο ημίχρονο με ένα πολύ καλό γκολ. Ελέγχαμε το παιχνίδι σε όλη τη διάρκεια. Πραγματικά σταθήκαμε για δεύτερη φορά πολύ άτυχοι ή για τρίτη, δεν θυμάμαι. Και δεχτήκαμε γκολ ένα λεπτό πριν τελειώσει το ημίχρονο, που αν μπαίναμε πάλι με τον γκολ υπέρ μας στο δεύτερο ημίχρονο, τα πράγματα θα ήταν πολύ διαφορετικά. Αυτό έδωσε όθηση και ψυχολογία στον αντίπαλο, και σε αντίθεση με εμάς που επηρεαστήκαμε με αυτό το γκολ. Ξεκινώντας το δεύτερο ημίχρονο, είχαμε μια πολύ καλή φάση με το δοκάρι, εκεί πάλι ξανά άτυχη. Και δεν ξέρω και τον γκολ που ακυρώθηκε από το διαιτητή, αν είναι καθαρό, δεν ξέρω τι έχει πάνω σαν ομάδα, γιατί εμάς μας ενδιαφέρει μόνο η νίκη σήμερα. Πράγμα που σημαίνει ότι ανοίξαμε πάρα πολύ σαν ομάδα. Βρήκε ο αντίπαλος κάποιους διαδρόμους παραπάνω και σε μία από αυτές τις φάσεις εκμεταλλεύτηκε ένα ατομικό λάθος της άμυνας μας και έκανε το τελικό 2-1. Μας αφήνει μια πικρία όλη αυτή η διαδρομή σε σχέση με το ποδόσφαιρο και την προσπάθεια που καταβάλαμε και την κατάταξη τελικά που πήραμε. Μπορούσαμε να ήμασταν πρώτοι, τελικά μάλλον δεν ήταν η σειρά μας φέτος. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια για το συγκεκριμένο παιχνίδι, να μιλήσουμε πρώτα σε όλα τα παιδιά που αγωνίστηκαν. Πραγματικά πιστεύω ότι ήταν ένα ντέρμπι, παρόλο που είχε μονόπλευρο ενδιαφέρον από την μεριά του Άρη, που αν σε περίπτωση κέρδιζε το μάτς πήγαινε σε ένα αγώνα, πιστεύω, μπαράζ, από ό,τι είδα και το άλλο αποτέλεσμα με την ομάδα της Ιεράπετρας. Εμείς σίγουρα παίξαμε για την ιστορία της ομάδας, παίξαμε για τη μεγάλη φανέλα και τη βαριά φανέλα, θα έλεγα, σε επίπεδα τοπικού που είναι στο Ζαρό, αφού 3 χρόνια είναι και πρωταθλητής Ηρακλείου. Και θέλαμε να δείξουμε σε όλους ότι το πόσο καθαρή ομάδα είμαστε, ειδικά και στο σημερινό παιχνίδι που πραγματικά κρινόταν ένας τίτλος στην ουσία. Κλείσαμε μια χρονιά, θα έλεγα, την απόλυτη χρονιά θα έλεγα, κλείσαμε φέτος στο Ζαρό, πήραμε το πρωτάθλημα, διεκδικήσαμε κάτι στα μπαράζ, παρόλο που με ένα χιτ περασμένης Τετάρτης. Σήμερα τα παιδιά παίξανε πάρα πολύ καλά, αποδείξαν ότι ίσως ήταν η καλύτερη ομάδα από τις 4 ομάδες που αγωνιστήκαμε, και θέλω να δώσω συγχαρητήρια, να τους ευχαριστήσω για τη χρονιά που πέρασε, γιατί σίγουρα αυτοί είναι οι πρωταγωνιστές, αυτοί προσφέρανε στο Ζαρό, στους πιλάσους άλλους, μεγάλες στιγμές τις φετινές, όπως που ήρθε το τρόπαιο και το πανηγυρίσανε μέσα στο γήπεδο του Όφη. Να ευχαριστώ τη διοίκηση για τη συνεργασία που είχαμε. Θέλω να τέλειωσε η χρονιά και θέλω πραγματικά να ευχαριστώ αυτή τη διοίκηση, και αυτό δεν σημαίνει κάτι ότι την ευχαριστώ για τη χρονιά που σταμάτησε σήμερα. Η άλλη χρονιά είναι τελείως διαφορετική χρονιά, δεν ξέρει κανείς που θα είναι, δεν ξέρει τα πάντα, ίσως να σε εδώ, να σε αλλού, αλλά εγώ σήμερα, χωρίς να εννοώ κάτι, που πραγματικά πέρασε μια φοβερή χρονιά εδώ με μια φοβερή διοίκηση, σίγουρα θα είναι ένα σταθμό στην καριέρα μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα και τον κόσμο του Ζαρού για τη συμπαράστασή του. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά, τον προπονητή, τους παίκτες, τη διοίκηση, τους φιλάθλους, για το συνολικό αποτίμημα της όλης της χρονιάς, που πιστεύω ότι ήταν πάρα πολύ επιτυχημένη σύμφωνα με τον αρχικό μας σχεδιασμό. Εύχομαι στα παιδιά καλό καλοκαίρι, να καθίσει η ομάδα, να κάνει ένα απολογισμό, να δούμε τι στόχους θα βάλουμε του χρόνου και να ξεκινήσουμε πάλι από την αρχή. Εύχομαι στον καινούριο πρωταθλητή να πάει καλά σε ένα τόσο δύσκολο πρωτάθλημα όπως είναι η ΓΑΜΑ Εθνική. Ευχαριστώ.